πατρίδα μ' αραεύωσε, αμον καταραμένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξέρω. Ζούμε στο όμορφο νησί της Θάσου. Όμως δεν ξεχνάμε τη μακρινή πατρίδα των προγόνων μας. Η διοίκηση και τα μέλη του Συλλόγου Ποντίων Θάσου, Διογέννης ο Συνοπεύς, διοργανώνουμε τις ημέρες ποντιακού ελληνισμού. Θέλουμε να δώσουμε στους φίλους μας, αλλά και στους τουρίστες που επισκέπτονται το νησί μας, την ευκαιρία να γνωρίσουν τα ήθη, τις παραδόσεις και τον πολιτισμό των Ελλήνων του Πόντου. Η φετινή πρώτη διοργάνωση θα πραγματοποιηθεί στις 24 Αυγούστου στο λιμένα της Θάσου, στο θεατράκι του Θεαγέννη, μπροστά από τον Ξενία, και θα είναι αφιερωμένη στην ποντιακή γαστρονομία. Με τη βοήθεια εκλεκτών προσκεκλημένων θα μιλήσουμε για την κουζίνα των Ποντίων και θα μαγειρέψουμε ποντιακά εδέσματα. Στη συνέχεια θα διασκεδάσουμε μέχρι πρωίας με ποντιακούς χορούς από το χορευτικό τμήμα του συλλόγου μας και ποντιακή μουσική. Συμμετέχουν φιλικά Αχιλλέας Βασιλιάδης, Κώστας Χιαμίδης, Δημήτρης Πιπερίδης και πολλοί τοπικοί καλλιτέχνες. Σάββατο 24 Αυγούστου στο λιμένα της Θάσου. Ο Σύλλογος Ποντίων Θάσου Διογέννης ο Συνοπεύς σας περιμένει όλους. Είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξένος.